Για υπενθύμηση, ο Πάπας Ιωάννης ήταν μεγάλος σε ηλικία, ο Μοχάμετ είχε πολλαπλά χτυπήματα στο κεφάλι, άρα δεν ξέρω τι θα γίνει με τους μαθητές και τους νεαρούς που κάνουν όλοι box. Είναι ένα φοβερό ζήτημα. Ο Γιάσερ Αραφάτ θεωρείται ότι πιθανά τον επιληπτηρίασαν, υπήρχε μια τέτοια υπόθεση. Ο Μάικλ Τζέι Φόξ ήταν πολύ νέος σε ηλικία, 42 ετών, άρα πιθανά έχει κληρονομικό Πάρκινσον. Ευχαριστώ. Θα κάνουμε ένα-δύο ερωτήσεις για τους παρακαλώ. Όσον αφορά τα υγειάτο, επειδή μας έχετε πει ότι τα σύμπτωματα εμφανίζονται όταν πλέον η ασθένεια είναι σε ένα στάδιο 80% νομίζω. Άρα τα υγειάτομα έχουν επιλεχθεί με βάση την ηλικία τους. Με βάση την ηλικία τους, με βάση κλινικά είναι υγιή. Αλλά πώς ξέρουμε ότι δεν υπάρχει η ασθένεια, αλλά δεν έχει εκδηλώσει. Έγινε τα υγιή άτομα, κατά τη διάρκεια της μελέτης ήταν υγιή γιατί τα βλέπαμε ότι δεν είχαν συμπτώματα της νόσου του Πάρκινσον, ένα. Και δεύτερον, η επιλογή έγινε σε άτομα άνω των 45 ετών για να αποφύγουμε ειδικά την ηλικία του κληρονομικού Πάρκινσον, και όντως όταν γίνεται ανάλυση αυτών των δεδομένων, επιδημιολογική ανάλυση, ανά ηλικία προστίθεται λαμβάνεται υπόψη ότι μπορεί μελλοντικά ένα ποσοστό αυτών των ατόμων να εμφανίσει νόσο του Πάρκινσον, για να υπάρχει αυτός ο, πώς να το πούμε, ναι, να μειωθεί, να γίνεται εξομοίωση τέλος πάντων των αποτελεσμάτων. Ναι. Ναι. Έχετε συσχετίσει την εμφάνιση της νόσου με την μειωμένη παραγωγή ντοπαμίνη. Η ντοπαμίνη είναι η αιτία ή πάνε μαζί αυτά τα δύο? Είναι ένα ερώτημα το οποίο υπάρχει, τι ξεκινά την μειωμένη παραγωγή ντοπαμίνης και ουσιαστικά την εκφύλιση των νευρώνων. Γι' αυτό και θεωρείται γονιδιακά, φαίνεται ότι όντως υπάρχουν κάποια γονίδια τα οποία είναι προστατευτικά, ή τέλος πάντων στα γονίδια μας καταγεγραμμένο ότι αυτοί οι νευρώνες θα γεράσουν πιο νωρίς, άρα εκφυλίζονται, πεθαίνουν, δεν παράγουν ντοπαμίνη, ή κάποιοι επιβαρυντικοί παράγοντες φαίνεται ότι δρούν τοξικά σε αυτούς τους νευρώνες, μειώνεται η παραγωγή και τελικά εκφυλίζονται και πεθαίνουν αυτοί οι νευρώνες. Δεν είναι ξεκάθαρο η αιτιοπαθογένεια, είναι διάφορες υποθέσεις οι οποίες υπάρχουν. Δύο ερωτήσεις. Να ρωτήσω κάτι στη συνέχεια αυτό που λέτε. Πριν κάποια χρόνια, πριν αρκετά χρόνια, δεν ξεκίνησε να δει με η ντόπα τότε, την ντοπαμίνη δηλαδή, στους ασθενείς, και τότε θυμάμαι και κάτι βιντεάκια που κυκλοφορούσαν που ξεκίνησαν να παίζουν ξανά τένις αυτοί οι ασθενείς για μια τρομερή αναστροφή των συμπτωμάτων. Γι' αυτό στην πορεία φάνηκε ότι μετά από χρόνια όμως επανερχόντουσαν στην αρχική κατάσταση. Η ντοπαμίνη, η L-ντόπα, διότι είναι το L. Ο λόγος που έγινε το L είναι γιατί χρησιμοποιώντας την ντοπαμίνη μεταβολίζεται πάρα πολύ γρήγορα και σε 20 λεπτά εξαφανίζεται όταν την πάρεις, όταν απορροφηθεί από το αίμα. Άρα ήταν πολύ μικρή η ανακούφιση των συμπτωμάτων των ασθενών, και ο νευρολόγος, ο οποίος μελετητής έκανε την L-ντόπα, είναι Έλληνας, είναι ο Κοτσάς, πλατεία Κοτσά, ο πατέρας του ήταν δήμαρχος των Αθηνών, ο οποίος έφυγε μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και δούλεψε στο Χάρβαρντ. Και δυστυχώς δεν ήταν άνθρωπος ο οποίος κατάφερε να διατηρήσει και το όνομα του, γιατί αυτός ο Έλληνας νευρολόγος είναι αυτός ο οποίος βρήκε και την τοξική επίδραση του μαγκανίου σε μεταλλορύβο στη χιλή. Έκανε πολύ μεγάλες μελέτες για την νόσο του Πάρκινσον, οπότε ναι, χορηγώντας την L-ντόπα αρχικά, δίνουμε υποκατάστατο και βελτιώνονται τα συμπτώματα. Όσο προχωρεί όμως η εκφύλιση της νόσου, πεθαίνουν εντελώς οι νευρώνες των βασικών γαγλίων, αλλά και γενικά ακόμα και του φλοιού, γι' αυτό και έχουν συμπτώματα με γνωσιακή έκπτωση, είναι ένα μεγάλο ποσοστό αυτών των ασθενών. Οπότε, χορηγώντας την L-ντόπα, δεν έχει νευρώνες να δράσει πλέον για να υπάρξει βελτίωση των συμπτωμάτων. Άρα,
ναι, η L-DOPA χορηγείται, έχει θεαματικά αποτελέσματα στα πρώτα χρόνια από την εμφάνιση της νόσου, αλλά μετά δυστυχώς δεν υπάρχει δεν υπάρχει βελτίωση λόγω του ότι δεν υπάρχουν πλέον οι νευρώνες. Έχουν όλοι ευθυγιστεί. Μια τελευταία, ο κύριος. Θα ήθελα να ρωτήσω εγώ, για έναν άτομο που έχει ήδη πάσχει από την πάθηση, εκτός από τη φαρμακευτική θεραπεία, υπάρχει κάτι που μπορεί να κάνει ή να μην κάνει για να μειώσει τη ταχύτητα εξέλιξη της ασθένειας? Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη μελέτη σήμερα, γενικά, η οποία μιλά για τη φυσική άσκηση. Διότι η φυσική άσκηση φαίνεται ότι επιβραδύνει την εξέλιξη της νόσου και διατηρεί τη λειτουργικότητα του ανθρώπου πολύ περισσότερο, του πάσχοντα. Και δεν έχει να κάνει μόνο απλώς με την καλή φυσική κατάσταση, ίσως αυτό να δράει και ακτίδρωμα. Δηλαδή, όταν βάζεις σε λειτουργία τους νευρώνες, τους αναγκάζεις ή διατηρείς τους μηχανισμούς που τους διατηρούν ζωντανούς μακρύτερο χρονικό διάστημα. Οπότε δεν έχουν καταλήξει ακόμα σε μελέτες, αλλά είναι η καινούργια τάση η οποία υπάρχει και η οποία μετριέται πλέον σε νευροεκφυλιστικές παθήσεις που δεν έχουν θεραπευτική. Είναι η χρήση της φυσικής άσκησης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τυπικό δωράκι απονέμει πρόεδρος της ΠΕΠ, κυρία Παναγουλά Κογιά. Ολοκληρώνοντας το δεύτερο μέρος του συνεδρίου, παρακαλώ τον κύριο Ανδρέα Σοφοκλέους να έρθει στο βήμα. Αγαπητοί συνάδελφοι, φτάσαμε αισίως στο τέλος του 13ου συνεδρίου του Συνδέσμου. Είχαμε αρκετά προβλήματα και θέματα που μας απασχόλησαν, μέλη του Συνδέσμου και οικοί τους. Θέλω να πιστεύω ότι πήγαμε καλά. Να ευχαριστήσω τους εκλεκτούς ομιλητές για τις εξαιρετικές τους εισηγήσεις. Να ευχαριστήσω την αγαπητή Μέρη Ελευθεριάδου για τη συνεργασία. Ένα από τα προβλήματα που απασχόλησε ήταν για τη συνάδελφο μας την Κάτια. Πιστεύω ότι επάξια την κατέστησε η αγαπητή Δεσπίνα. Ευχαριστούμε, Δεσπίνα. Λοιπόν, θα ακολουθήσει δείπνο για όσους πείνασαν. Μπορούν να πάνε μόνο 20. Λοιπόν, κάποια πολύ μικρά θέματα τα οποία λοιπόν, να κλείσω. Πριν πάω στην προβολή του καινούριου λόγου του Συνδέσμου, το οποίο θα χρησιμοποιούμε στις διάφορες εκδηλώσεις, ήθελα να σας πω ότι το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Κύπρου μέσω της κυρίας Ελευθεριάδου προσφέρει μια υποτροφία 50% για σπουδές βιολογίας για όλα τα χρόνια. Θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή προσφορά. Μιλούμε συνολικά για έναν κόστος γύρω στις 20.000 ευρώ, τις οποίες θα δούμε πώς θα το διαχειριστούμε, ώστε αξιοκρατικά ο μαθητής, ο οποίος θα το συζητήσουμε στο Σύνδεσμο, τις καλύτερες επιδόσεις από αυτούς που θα αιτηθούν, να πάρει την υποτροφία. Λοιπόν, ένα ανοιχτό κάτω. Τα χρώματα είναι λίγο παραποιημένα, κάπως έτσι. Αν δεν σας αρέσει, αλλάζουμε. Εντάξει, εγκρίνεται. Περίπου στις 20 του Ιούνιου, κάπου εκεί, θα έχουμε τις νέες εκλογές για το Διοικητικό Συμβούλιο του Συνδέσμου μας. Προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι περισσότερο μπορούμε. Κάποια από τα μέλη μας εξ ανάγκης πρέπει να σταματήσουν, πολύ αγαπητά μέλη, να μην κατανομάσουμε, αλλά έχουν τους δικούς τους λόγους που είναι πολύ σοβαροί και τους κατανοούμε. Ξέρω ότι θα είναι δίπλα μας, απλά δεν θα είναι από τους από μέσα που λέμε. Πολύ κοντά. Λοιπόν, οπότε σας καλούμε, αυτή είναι έκκληση. Είναι έκκληση γιατί πραγματικά
Για να μπορέσει να λειτουργήσει ο σύνδεσμος θέλει πολλή βοήθεια, θέλει πολλά άτομα, όσο το δυνατόν περισσότερο. Έχουν πολλά θέματα που μας απασχολούν και δεν είναι δουλειά ενός-δύο άτομων, θέλει βοήθεια. Οπότε σας παρακαλώ, ελάτε και στις εκλογές και να λάβετε και μέρος ως υποψήφοι για το Διοικητικό Συμβούλιο. Έχουμε επίσης τις εκλογές της ΟΕΛΜΕ, οι οποίες είναι αρκετά σύντομα, στο Μάιο. Έχουμε ήδη ανακοινώσει στις συναντήσεις που κάναμε τον Φεβρουάριο ότι πρόκειται να συντάξουμε μια επιστολή και να την αποστείλουμε στις κινήσεις, σε όλες τις κινήσεις. Το έχουμε ήδη κάνει, είναι αρκετά εμπεριστατωμένη και ζητά από κάθε κίνηση να καταγράψει επακριβώς τη θέση της σε σχέση με το αίτημα μας για την εργαστηριοποίηση. Λοιπόν, αναμένουμε ότι θα το πράξουν, οπότε και εμείς δεσμευτήκαμε, δεν ξέρω πόσο τους άρεσε, μάλλον δεν άρεσε σε κάποιους, αλλά αυτό που εμείς λέμε είναι ότι θα καλέσουμε τα μέλη μας να ψηφίσουν εκείνες τις κινήσεις, οι οποίες θα υποστηρίξουν με πολύ σαφήνεια την εργαστηριοποίηση. Τα μέλη του συνδέσμου μπορεί να ανήκουμε σε διαφορετικές κινήσεις, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι αποφασίσαμε ότι θα στηρίξουμε εκείνο ή εκείνους οι οποίοι θα στηρίξουν εμάς. Είναι ένας μοχλός πίεσης στην προσπάθεια μας για την εργαστηριοποίηση. Λοιπόν, αυτά απλώς για το θέμα του εστιατορίου για όσους θα πάνε, λέγεται Σκανδιναβία, βγαίνοντας από το ξενοδοχείο και φτάνοντας στον παραλιακό δρόμο, πάμε δεξιά, το πρώτο αριστερά είναι το καφέ Κρουασαντερί εκεί και από εκεί είναι το τρίτο στα δεξιά. Αρκετά εύκολο. Εντάξει. Λοιπόν, λέω ξανά, βγαίνουμε από το ξενοδοχείο στον παραλιακό δρόμο. Από εκεί πάμε δεξιά, όχι αριστερά για το κέντρο της Λεμεσού, δεξιά κατεύθυνση της Λευκωσίας. Πρώτο αριστερά και τρίτο στα δεξιά. Είναι μετά την παλιά Μάλιμπου για τους πιο παλιούς. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε και από χρόνο.